Πού είσαι, ρε Αλέξη? Την Τίβα από εδώ πέρα δεν έχει έρθει ακόμα, κατάλαβες. Μας το παίζει δύσκολο, έχουμε αλλάξει εδώ πέρα. Έλα ρε! Τι γίνεται? Εντάξει, κατάλαβα πώς θα πάει. Λοιπόν, καλησπέρα. Feed the mind. Καλή χρονιά να ευχηθούμε. Κατάλαβες πώς θα πάει φέτος το πράγμα. Ναι, φυσικά. Σκληρά, ναι. σκληροπυρηνικά. Θα σπετάει μπάλες με τον πείτε, με θυμάστε. Με το μπέρμπις και μπάλες μαζί. Είναι δεύτερη παγίδα. Γιατί κάθε χρόνο πρέπει να γινόμαστε καλύτεροι. Παιδιά μου, ακούστε με. Ένα κοινωνικό μήνυμα από τον Νίκο Καραφαντή. Λοιπόν, Καλή χρονιά. πάντα τύπο. Ό,τι πείτε, εντάξει, Με φυσικά. τον Παναγιώτη εδώ πέρα, όπως το γνωρίζετε πολύ καλά. Λοιπόν, πώς περάσαμε? Καλά περάσαμε, εντάξει. Προσπαθήσαμε να κρατηθούμε από τους πειρασμούς. Αλλά τι να κάνουμε, μας ρίξανε κάποιοι πειρασμοί, ήταν... Εντάξει, φυσιολογικό. Λογικό είναι, εντάξει, τι να κάνουμε. Ήταν. 3 μέρες είναι. Μην μας αρχίσει φέτος, λίγο ήρεμα. Φέτος, γιατί τι φέτος να μην αρχίσω? Έτσι, λίγο πιο ήρεμα το ξεκίνημα και το καλοκαίρι ξαναδώσε πόνο, όπως έκανες πάντα, εντάξει. Και για το καλοκαίρι δίνουμε πιο πολύ, όταν πλησιάζει το καλοκαίρι, δίνουμε πιο πολύ πόνο, εντάξει, okay, για τους προφανείς λόγους. Απλά εγώ φέτος λέω να αρχίσουμε από τώρα, να σας κάνω πολύ καλά για τη γυμναστική, τη δύναμη, να μπούμε πολύ δυνατά φέτος. Εντάξει, ειδικά οι πιο προχωρημένοι. προχωρημένοι, κοίτα να δεις. Κάθε χρόνο πρέπει να είναι και καλύτερος, ας το πούμε έτσι. Πρέπει να ανεβαίνετε ένα επίπεδο. Ειδικά οι πιο παλιοί, οι πιο προχωρημένοι πρέπει να ανεβαίνετε παραπάνω. Δεν είναι να είμαστε ό,τι κάναμε πέρσι, σαν επιδόσεις, σαν σώμα, σαν οτιδήποτε. Κατάλαβα, άρα το έχεις χωρίσει σε τμήματα και το κάθε τμήμα, αναλόγως στο επίπεδο, έχει και το αντίστοιχο επίπεδο δυσκολίας κάθε χρόνο. Τον κάθε ασκούμενο. Είναι κάποιοι. Μπορεί να έρθει ένας ασκούμενος το Σεπτέμβριο και μέχρι μέσα σε 3 μήνες να έχει φτάσει σε άλλα επίπεδα, έτσι. Σίγουρα, ναι. Ή κάποιοι που είναι άλλοι σε 2 χρόνια. Οκ. Θα μπει λοιπόν και αυτούς στους εισαγωγικά προχωρημένους που κάνουν πια κάποια πιο εξειδικευμένα προγράμματα. Από τη στιγμή που είμαστε υγιείς και δεν έχουμε κανένα πρόβλημα, μπαίνουμε κατευθείαν σε πιο εξειδικευμένα προγράμματα. Ναι, κατάλαβα. Ναι. Έτσι, τι θέλω να πω, ότι υπάρχουν ασκούμενοι που έρχονται και έχουν θέματα ορθοπαιδικής φύσεως. Έχω κοπέλες με σκληρής καταπλάκας, έχω εγκυμονούσες, έχω ένα σωρό θέματα. Αυτοί κάνουν πιο άλλα εξειδικευμένα προγράμματα, όπως ας πούμε πιλάτες, functional προπόνηση και τέτοια. Να επικεντρωθούμε πάνω στο θέμα που έχουν, να τους βοηθάμε. Ναι. Κάποιοι άλλοι, οι οποίοι είναι υγιείς, δεν έχουν κάποιο θέμα, ξεκινάμε πάντα πιο πολύ βασική γυμναστική που είναι τα βάρη. Ναι. Έτσι. Βάρη και κάποιο πρόγραμμα στο τέλος της εβδομάδας, το οποίο πάντα το τελευταίο πρόγραμμα της εβδομάδας τους είναι το πιο σκληρό. Τύπου cross-training, crossfit, πες το υποστές, ξέρεις πολύ καλά. Δηλαδή, αυτό το έχω απορία. Το πρόγραμμα αυτό, τι εφιάλτες βλέπεις πριν το βγάλεις? Εγώ δηλαδή, δεν βλέπω εφιάλτες, εσείς βλέπετε εφιάλτες. Όταν θα το δούμε εγώ το βλέπω πρόγραμμα, όμορφα όνειρα. Εγώ Αλλά ξυπνάω ναι. το πρωί και λέω σήμερα είναι Πέμπτη Παρασκευή. Και λες, θα πάρω το βιβλίο μου και θα αρχίζω να γράφω εκεί πέρα. Κοίτα, ότι μου είναι. Υπάρχει ένα στάνταρ, δηλαδή θες να γυμνάσεις μια κατηγορία μειών αναβδομάδα ή είναι ένα γενικό πρόγραμμα? Πώς το έχεις κάνει δηλαδή? Είναι αερόβιο αρχικά αυτό που κάνουμε. Λίγο αερόβιο και είναι και λίγο. Για να δώσουμε να καταλάβει ο κόσμος τι γίνεται. Ο Παναγιώτης, ας πούμε, κάνει 3 προπονήσεις συνήθως τη βδομάδα, έτσι. Η πρώτη προπόνηση, τη Δευτέρα, ας πούμε, είναι με βάρη. Από τη στιγμή που είπαμε ότι είναι υγιής και δεν έχει κάποιο πρόβλημα ή χρειάζεται κάποια ειδική μεταχείριση. Κάνει, ας πούμε, κάνει στήθος με τρικεφάλους και κοιλιακούς, ξέρω εγώ. Την Τετάρτη, στη δεύτερη προπόνηση, κάνει πλάτη με δικεφάλους, λίγα πόδια και κοιλιακούς. Ναι. Την Παρασκευή που έρχεται, που είναι η τελευταία προπόνηση της εβδομάδας του, είναι η πιο σκληρή προπόνηση, η οποία είναι ολοσωματική, τύπου cross-training. Δηλαδή, ή με σταθμούς, έχει μέσα αερόβιο, καρδιοπνευστικό δηλαδή, έχει αντιστάσεις, έχει δύναμη, τα πάντα. Είναι πολύ δύσκολο. Τύπου προγράμματα όπως είναι τα AMRAP, δηλαδή as many rounds as possible, τέτοιου είδους προγράμματα. Ναι, αυτό το κάνουν πιο προχωρημένοι, γιατί συνήθως είναι σκληρά. Τώρα, τα τι όνειρα βλέπω για να μου βγουν αυτά τα προγράμματα δεν είναι ακριβώς. Κοίτα, έρχομαι Πέμπτη πρωί συνήθως και Πέμπτη πρωί να ξέρετε. Πώς δηλαδή αυτό να μας εξηγήσεις το χρονικό ενός προγράμματος Παρασκευής? Δηλαδή, πώς θα έρθει στον πίνακα και θα το γράψει? Την Πέμπτη το πρωί που έρχομαι, συνήθως ξεκινάμε γιατί έχει πρόγραμμα η Νεφέλη. Άρα Νεφέλη φταίει, να την γιουχάρετε από κάτω στα σχόλια, να τις χώσετε. Λοιπόν, ναι. Να διακόψουμε λίγο εδώ πέρα.
Για να μας πει ένα μήνυμα ο Νίκος. Ένα πολύ φιλικό μήνυμα. Θέλω, σας παρακαλώ πολύ, όποιος παρακολουθεί τα podcast και έχει οποιαδήποτε απορία ή κάτι θέλει να ρωτήσει, να μας κάνει σχόλιο. Να γράψει από κάτω οτιδήποτε θέλει για να το απαντήσουμε. Ένα σχόλιο το οποίο βοηθάει και να προχωρήσουν τα βιντεάκια για να έχουμε θέματα και να συζητάμε, όχι μόνο δικά μας, αλλά και δικά σας θέματα. Θέματα που απασχολούν εσάς φυσικά, έτσι. Ή κάτι που θέλετε να ακούσετε την άποψη του Νίκου πάνω σε αυτό το θέμα. Ή κάτι που θέλετε να σχολιάσετε πάνω στο βίντεο που είδατε και θέλετε μια διευκρίνηση, ας πούμε, ή κάτι άλλο που θέλετε να ρωτήσετε οτιδήποτε. Να κάνετε ένα σχόλιο για να ασχοληθούμε και με αυτό σε ένα βίντεο. Ξαναεπιστρέφουμε πίσω στην Εφέλη. Επειδή αναφέρω την Εφέλη, γιατί είναι ο πρώτος ασκούμενος που θα κάνει προπόνηση την Πέμπτη. Επειδή την Πέμπτη είναι η τελευταία της προπόνηση εκείνης, σαν εβδομάδα, να κλείσει τη εβδομάδα. Θα πρέπει να βγει ένα πρόγραμμα για αυτήν. Βγάζω πρόγραμμα λοιπόν για εκείνη. Πάω στον καθρέφτη, τον περιβόητο καθρέφτη εκεί πέρα, παίρνω το μαρκαδοράκι μου και μου έρχεται η έμπνευση. Η οποία έμπνευση φυσικά γράφεται πάνω στον καθρέφτη και μετά ο ένας που έρχεται από αυτούς τους προχωρημένους ασκούμενους με βρίζουν, με τη σειρά του με βρίζουν για αυτό που είδανε, ας πούμε, ξέρω εγώ. Και έτσι κλείνει πολύ όμορφα η εβδομάδα, γιατί θέλω την Παρασκευή, ας πούμε, που θα κάνει την τελευταία προπόνηση, να με θυμάται, να με σκέφτεται το Σαββατοκύριακο. Μέχρι τη Δευτέρα να ανυπομονεί να έρθει να με ξαναδεί. Τι πρόγραμμα ήταν αυτό, τι θα μας βάλει την άλλη εβδομάδα. Ναι, αυτό. Και άμα ξεκινήσει ο Γενάρης έτσι, που έχουμε 4 εβδομάδες, άρα είναι 4 προγράμματα, μέχρι το καλοκαίρι, θα έχει γίνει πανικός. Θα γίνει χαμός. Πρέπει να ανεβείτε επίπεδο. Απαιτώ από τους πιο προχωρημένους, πιο δυνατούς, να ανεβαίνουν συνεχώς σε επίπεδο. Όλοι ανεβαίνουν επίπεδο. Πόσα λεπτά διάλειμμα θα πρέπει να κάνω ενδιάμεσα σε κάθε γύρο στο πρόγραμμα του τύπου το ότι όσους παραπάνω βγάλεις. Ναι. Πόσα λεπτά διάλειμμα. Γιατί αρχίζεις το πρώτο set που θα βγει εύκολα σχετικά, κάνεις 2 λεπτά. Μετά 3, μετά 4 λεπτά διάλειμμα. Μετά 5 λεπτά διάλειμμα. Κοίτα, τα προγράμματα που λέει με τους περισσότερους γύρους είναι τα AMRAP. As many rounds as possible. Σου βάζω εγώ, ας πούμε, 45 ή 50 λεπτά AMRAP. Ναι. Έχω γράψει, ας πούμε, 8 ασκήσεις, η οποία μπορεί να είναι από 5 έως 8 επαναλήψεις κάθε άσκηση. Έτσι. Και έχεις 50 λεπτά να βγάλεις όσους περισσότερους γύρους γίνεται. Συνήθως σου δίνω και τα κιλά, αναλόγως το επίπεδό σου, αν είσαι άντρας ή γυναίκα, και σου λέω και σου δίνω ένα. Και ένα επιθυμητό. Ξέρω εγώ, να του βουτζάω ότι θέλω, ας πούμε, 10 γύρους, ρε παιδί μου. Τώρα, από εκεί πέρα, η δικιά μου νοοτροπία, την οποία την έχω και από το Muay Thai, ποια είναι. Είναι, ας πούμε, μας έλεγε κάποτε ο δάσκαλός μας, θέλω να βγάλετε 5 τρίλεπτα στο σάκο. Ναι. Με 1 λεπτό το πολύ διάλειμμα. Τι θέλω να πω, ότι έμπαινα το τρίλεπτο στο σάκο ήταν σαν να ήταν αγώνας. Που σημαίνει ότι δεν είχε κανένα νόημα να μπει με τα όλα το πρώτο λεπτό ή στο πρώτο τρίλεπτο και στο επόμενο να αρχίζει να πέφτει. Στο μεθεπόμενο να αρχίζει να πέφτει. Έπρεπε λοιπόν αυτά τα 5 τρίλεπτα να τα βγάλει. Καλό ήταν να τα βγάλει στο ίδιο τέμπο. Ταχύτητα, δύναμη, αναπνοή. Να μοιράσει την αντοχή σου δηλαδή. Καταλάβες αυτό. Να βγάλει δηλαδή αυτά τα 15 λεπτά σαν ένα αγώνα, να τα βγάλει σωστά. Αυτό λοιπόν συνήθως συμβουλεύω και στα προγράμματα που κάνουμε εδώ πέρα. Επειδή είστε προχωρημένοι, σχεδόν γνωρίζετε πια τον εαυτό σας, πώς γνωρίζω και εγώ εσάς, σαν ασκούμενος, το σώμα σας και το πόσο αντέχετε. Άρα, θέλω να βγάλεις, ας πούμε, ξέρω εγώ, θα σου πω ότι ξέρεις κάτι, αυτός ο γύρος βγαίνει σε 4 λεπτά. Ωραία, άρα χρειάζεσαι περίπου 1,5 λεπτό για να ξαναμπείς να το ξαναβγάλεις 4 λεπτά. Δεν θέλω να ξεκινήσει 4 λεπτά, ο δεύτερος 4 λεπτά, ο τρίτος γύρος 5 λεπτά. Μπαμπλα και μετά να πάει, γιατί στο τέλος, ας πούμε, θα έχεις χάσει και που γύρους. Αν ήταν να βγάλεις 10 γύρους στο 50 λεπτό, θα βγάλεις τελικά 7-8. Ναι, κατάλαβα, ναι. Θέλω να βγάλω στους 10 και να είναι σχεδόν το ίδιο τέμπο. Το οποίο δεν γίνεται. Είναι πολύ δύσκολο, εννοείται, αλλά θέλω να προσπαθείς αυτό, να έχεις το ίδιο τέμπο σε κάθε γύρο που μπαίνεις. Για να βγει όλο το πρόγραμμα. Έτσι, και δεν θέλω ποτέ, όπως αυτό ισχύει και στη γυμναστική στα βάρη, επειδή πολλές φορές τους βάζω διπλά σετ, δισετ, τρισετ, τετρασετ. Έτσι είμαι πάρα πολύ αυστηρός ότι μέσα στον γύρο, μέσα στο τρισετ, τετρασετ, δεν θέλω να κάνεις διάλειμμα. Τι εννοώ, από εκεί που κάνεις κάμψη δικεφάλων με εκτάσεις τρικεφάλων, με βαράκια, δηλαδή αυτό τώρα είναι ένα super set ή διset, αν εσύ κάνεις δικέφαλη, αφήσεις 6-7 δευτερόλεπτα και μετά μπεις τρικεφάλους, έχεις χάσει το τρισετ. Δεν έχει νόημα αυτό. Αυτό δεν είναι βάρη να τα έχεις μπροστά σου για να ξεκινήσεις απευθείας. Ναι, ακριβώς. Θέλω λοιπόν το πολύ 3 με 4 δευτερόλεπτα διαφορά στην άσκηση. Αν περάσουν 4 δευτερόλεπτα, δεν είναι super set, δεν είναι διset. Έτσι λοιπόν και στους βίους που κάνουμε στα τελικά προγράμματα τα πιο δύσκολα, θέλω ότι μέσα σε αυτές τις 8 ασκήσεις που σου είπα, δηλαδή στο ένα γύρο, στο ένα round, δεν θέλω διάλειμμα. Θέλω μπαμ, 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 μπαμ.
ξεκουράσου 1 λεπτό, ξεκουράσου 1,5 λεπτό, ξεκουράσου 2 λεπτά, ώστε να βγει ο γύρος χωρίς διάλειμμα ανάμεσα στις ασκήσεις. Ναι. Έτσι, σε αυτό είμαι ψηλοαυστηρός και πιστεύω ότι έτσι βλέπουμε καλύτερα αποτελέσματα. Έτσι ρυθμίζουμε καλύτερα για την αναπνοή μας, το καταναπνευστικό μας, τη δύναμή μας, να μπορέσουμε να βγάλουμε περισσότερη προπόνηση. Strength and conditioning. Αυτό είναι το μότο, ας πούμε, του γυμναστηρίου. Το έχεις βάλει παντού σχεδόν. Το έχω βάλει παντού, ναι. Το έχεις βάλει παντού. Λοιπόν, κάπως έτσι πάει λοιπόν και όπως για να γυρίσουμε στο προηγούμενο θέμα, ότι οι πιο προχωρημένοι φέτος θα φάτε ξύλο. Θέλω να είμαστε κάθε χρόνο καλύτεροι. Δεν μ' αρέσει καθόλου, με στεναχωρεί. Λυπούμε, ρε παιδί μου. Γιατί, πες μου. Ποιος σε πείραξε? Όταν, ας πούμε, όλο το χρόνο κάποιοι, όλο το χρόνο έχουν προσπαθήσει, ξέρω εγώ, και έχουν χάσει κιλά και έχουν αρχίσει και δυναμώνουν και έχουν αρχίσει και φαίνεται το σώμα τους και ξαφνικά μόλις πάει, ξέρω εγώ, ρε παιδί μου, εκεί Μάιος, Ιούνιος, ναι, αρχίζουν και τρώνε πριν βγουν στην παραλία. Αν μου πεις ότι το θέμα είναι η παραλία, το θέμα δεν είναι η παραλία. Αλλά ξέρουμε πολύ καλά ότι οι περισσότεροι δεν φίλοι για την παραλία το κάνουν. Όχι, γιατί έχω εδώ πέρα πολύ μεγάλα ονόματα τύπου τον Διονύση, τον φίλο μου, ας πούμε, που ήταν όλο τον χρόνο τούμπανο και ξαφνικά τον Ιούνιο μου είχε κάνει πυροκυλιά ο φουσκοχοντρός και πήγαινε στην παραλία έτσι. Και του λέω: καλά, ρε μεγάλε. Όλο το χειμώνα προσπαθούσαμε εδώ πέρα, χύναμε υδρότα και ξαφνικά για να βγούμε το καλοκαίρι. Καταλαβαίνεις, θέλω να πω έτσι. Ναι. Και ξαφνικά με το καλοκαίρι μου πάχινες. Διονύση. Και δεν είναι μόνο Διονύσης, απλά ο Διονύσης είναι ένα παιδί που τον έχουμε στην καρδιά μου, Διονύση. Και γι' αυτό τον αναφέρω, γιατί τον αγαπάω πολύ και ενδιαφέρομαι για την εξέλιξή του. Έχω πάρα πολλούς να αναφέρω, αλλά οκ. Από κάτω, unsubscribe, ξέρεις, αναφορά στο βίντεο. Ο Διονύσης τώρα τον έχει πιάσει, τώρα χασμοϊτό, φταίρεις μας έχει φάει τούμπα τώρα. Αυτό που είπε. Καλά άλλο αυτό, εντάξει. Λοιπόν, αυτό με λίγα λόγια καλό είναι αυτοί που γυμνάζονται συστηματικά, έτσι, γιατί για αυτούς αναφέρομαι. Τώρα για όλους τους άλλους που όποτε θυμούνται το χαίρονται και κάνουν, δείχνουν, δεν έχει νόημα. Για αυτούς που γυμνάζονται λοιπόν συστηματικά, και τους αρέσει λοιπόν αυτό που κάνουν και έχει γίνει τρόπο ζωής η γυμναστική, καλό είναι κάθε χρόνο να είμαστε και καλύτεροι. Έτσι. Και τον τοίχο που χτίζεις όλο τον χρόνο. Να τον ανεβάζουν, να είμαστε καλύτεροι. Ένα καλά, τώρα αυτό εντάξει, είναι τραγικό. Αυτό το παράδειγμα το φέραμε ότι είναι εντάξει, γίνεται, αλλά είναι μαλακία. Δηλαδή, για ποιο λόγο να το κάνεις αυτό το πράγμα? Όλο το χειμώνα, δηλαδή, ένα χρόνο έχεις ξεσχιστεί και ξαφνικά το καλοκαίρι. Δεν είναι μικρό το ποσοστό που το κάνει αυτό όμως. Τι? Δεν είναι μικρό το ποσοστό ανθρώπων που το κάνουν. Εντάξει, δεν είναι μικρό το ποσοστό, αλλά οκ. Εντάξει, κοίτα, συνήθως όπως έχουμε πει και σε άλλα θέματα γίνεται το αντίστροφο. Συνήθως το χειμώνα κάθονται, δεν τρώνε, δεν κάνουν, δεν δείχνουν και το καλοκαίρι θυμούνται να πάνε στο γυμναστήριο. Τώρα εμείς μιλάμε για μια μικρή ομάδα ανθρώπων, οι οποίοι είναι δικοί μας ασκούμενοι και είναι personal και είναι εδώ πέρα συστηματικά 4, 5, 6 χρόνια. Έτσι, και ξεκινάνε, δηλαδή σταματάνε ουσιαστικά μόνο τον Αύγουστο που κλείνω σαν γυμναστήριο σχεδόν ένα μήνα για να πάμε όλοι διακοπές. Ναι. Όλους τους άλλους μήνες, δηλαδή 11 μήνες του χρόνου, είναι εδώ πέρα συστηματικά και γυμνάζονται. Εγώ αναφέρομαι σε αυτούς τους ανθρώπους που είναι συστηματικοί στη γυμναστική, που έχουν πρόοδο, που θέλουν να έχουν πρόοδο. Αλλιώς γιατί έρχεσαι εδώ πέρα? Θέλω να έχεις πρόοδο, έτσι, να εξελίσσεσαι, να βάζεις καινούριους στόχους και να γίνεσαι όλο και καλύτερος. Όσο και καλύτερος γίνεται κάθε φορά. Έτσι. Αυτό είναι το σωστό. Αυτό είναι το σωστό, θεωρώ, στη γυμναστική, στον αθλητισμό και σε πάρα πολλά άλλα πράγματα στη ζωή μας. Ναι. Έτσι, να μην είμαστε πάντα flat. Κοίτα, αν δεν έχουμε στόχους, δεν έχουμε και εξέλιξη σαν άνθρωποι. Καλό είναι να βάζουμε στόχους. Ο καθένας στους δικούς του στόχους. Εμείς μιλάμε για τη γυμναστική, όπως έχουμε πει εδώ πέρα. Εσείς μπορείτε να βάζετε άλλους στόχους στη ζωή σας. Αλλά βάζετε στόχους. Λοιπόν, τώρα που σε έχω πιάσει έτσι λίγο. Έχεις ανέβει λίγο τώρα. Στα ήρεμά μου. Ναι. Θα ήθελα να μου πεις πόσοι ή πόσες, τέλος πάντων, θα έρθουν να σου κλαφτούν για τα κιλά που έχουν πάρει αυτά των Χριστουγέννων, στην αλλαγή του χρόνου, βασιλόπιτα. Έχουμε φάει στο σπίτι το ένα, μετά κόψαμε και στη δουλειά, μετά άλλη μια βασιλόπιτα καβαλού. Με μελομακάρονα. Καλά, μελομακάρονα, το συζητάμε. Γαλοπούλα με γέμιση. Ναι, φίλε, όλα αυτά τώρα τι. Κάπου πήγαμε και φάγαμε κατσίκα γάλακτος. Πήγαμε σε ένα σπίτι. Πήραμε όλο το αρνί, 1 κιλό. Στα Χριστούγεννα πήγαμε στο σπίτι του Αλέστρου και φάγαμε κατσίκι γάλακτος και κάτι άλλα, δεν ξέρω, κάτι κρέατα είχε. Πάσχα νόμιζα ότι είχε κάνει αυτούς, αλλά τις φάγαμε Χριστούγεννα. Δεν πειράζει. Λοιπόν, καλά να είναι το παιδί. Γεια σου. Καλά. Λοιπόν, από τους προχωρημένους και αυτά δεν με πειράζουν να κάτσουν να ξεκουραστούν τα Χριστούγεννα και να φάνε. Δεν θέλω να τρώνε αυτοί οι οποίοι είναι πιο νέοι στο θέμα γυμναστικής διατροφής, γιατί είναι εύκολο να παρασυρθούν ή να τα παρατήσουν στο τέλος.
Έτσι. Τώρα από εκεί πέρα, ναι, θα έρθουν πάρα πολλοί να κλαφτούν. Ναι. Ότι Νίκο πήρα 1 κιλό, πήρα 2 κιλά, πήρα 3 κιλά. Δεν έχει σημασία ο αριθμός. Θα μου πεις τώρα 1 κιλό και τι έγινε. Ναι, μην έχεις και μου κλαίγεσαι όμως. Εγώ γι' αυτό το αναφέρω. Τι τύπου. Ωραία, έφαγες. Φαντάζομαι ότι ήξερες ότι έτρωγες ναι, εκείνη την ώρα. Δηλαδή, τι μου λες. Δηλαδή, έφαγες, ας πούμε, 15 μελομακάρονα το βράδυ και 2 γαρδούμπες, δεν ξέρω τι τρώτε. Και πιστεύεις ότι το πρωί θα είσαι λιγότερα κιλά. Μα είναι, δηλαδή. Όμως, πίστεψε με αλήθεια. Μπορεί με κάποιο μαγικό αλήθεια, τρόπο το κάνουν αυτό. Και εγώ το κάνω. Έρχονται και μου λένε Νίκο, ήρθα τις διακοπές να ζυγιστώ, να λιπομετρηθώ. Και λέω, ζυγίστηκες πριν τις διακοπές, 2 εβδομάδες, 3 εβδομάδες πριν τις διακοπές. Ναι, να μην δω τι έχω κάνει. Με τη χαρά του τύπου και καλά ότι έχουν προσέξει, θα χάσουν. Γιατί τι έχεις κάνει διατροφή. Όχι. Ναι, άμα είναι κάποιος δεν που έχει κάνει διατροφή, ναι, εντάξει. Και λέω, ωραία, έλα, ανέβα πάνω, να γελάσουμε λίγο. Όλοι, ναι. Και μόλις βλέπουν κανένα νούμερο τύπου 3 κιλά, πόσα κιλά πάνω, γιατί. Δεν έχει μπαταρίες γαριά. Γιατί ξέρω εγώ, ο Άγιος Βασίλης σου φέρε παραπάνω δώρα και τα φάγεις όλα μάλλον. Κάτι τέτοιο πρέπει να γίνει. Γενικά, ναι, κοίταξε, είναι ότι κλαίγονται, ενώ ξέρουν τι έχουν κάνει και γενικά λένε πολύ ψέματα στον εαυτό τους. Βασικά λένε ψέματα σε μένα και να σου πω ένα παράδειγμα για να καταλάβεις. Ναι, για πες μου. Τι εννοώ. Έρχεται, ας πούμε, μια κοπέλα που την έχω αναλάβει ως γυμναστής της, ξέρω εγώ, και σαν διατροφή. Να της βγάζω μια διατροφή. Okay. Λοιπόν, έχουμε κάνει πολλές συζητήσεις πάνω στη διατροφή. Για ποιο λόγο κάνουμε διατροφή, πώς πρέπει να τρώμε, γιατί να τρώμε, τι συμβαίνει στο μεταβολισμό. Είναι φλέγον θέμα γενικά. Έτσι, η διατροφή είναι το πιο σημαντικό πράγμα από όλα. Παιδιά, η θέμα ειδικά εμφάνισης έχει να κάνει με τη διατροφή. Πρώτα απ' όλα, το έχουμε πει πολλές φορές, θα το λέμε πάντα μέχρι επιτέλους να το καταλάβετε. Μετά είναι η γυμναστική. Συνδυασμό πάντα αυτά τα δύο, αλλά πρώτα είναι η διατροφή και μετά η γυμναστική την εμφάνιση. Λοιπόν, τις έχω εξηγήσει λοιπόν τα πάντα πώς δουλεύει η γυμναστική διατροφή και όλα αυτά. Συμβουλές, ξανά. Χαίρομαι, είμαι εδώ πέρα για εσάς να σας συμβουλεύω και να σας βοηθάω. Ξεκινάμε. Έρχεται μετά από 2-3 μήνες, ανεβαίνει στη ζυγαριά. Η ζυγαριά έπρεπε να έχει δείξει, ας πούμε, λέω τώρα εγώ -5 και έχει δείξει -2. Έτσι. Ναι. Μα γιατί, τι γιατί, της λέω. Τον πρώτο μήνα. Περίμενε και ο ίδιος η ίδια να έχει πέσει τα 5 κιλά αυτά. Ναι, τα περίμενε. Το θέμα είναι πώς τα περίμενε αφού δεν έκανε διατροφή. Ναι. Τι εννοώ. Τον πρώτο μήνα μπορεί να σου φτιάξω μια διατροφή η οποία μπορεί να μην δουλέψει για σένα, γιατί είσαι εσύ. Αν ξέρω πραγματικά ότι έχει κάνει διατροφή αυτή, τότε ναι, να σου αλλάξω κάτι γιατί μπορεί κάτι να σε επηρέασει, κάτι να μην σου κάτσε εσένα, οτιδήποτε. Το δεύτερο και το τρίτο μήνα όμως δουλεύει πια η διατροφή. Ξέρω ποιος είσαι και πώς θα αντιδράσει. Μεταβολισμό και όλα αυτά. Άμα έχει κάποιες μετρήσεις, μεταβολισμό και τέτοια. Ναι, αυτό είναι ξέρω στάνταρ λοιπόν. Το ότι θα χάσει αυτά τα κιλά άμα κάνει αυτό το. Όταν λοιπόν έρχεται λοιπόν και μου λέει ότι. Μα γιατί έχασε τόσα λίγα. Τη λέω γιατί έχασε τόσα λίγα. Κάτι δεν έκανε. Όταν σου έχω βάλει 5 γεύματα, ας πούμε, και εσύ φας τα 2 ή τα 3, δεν έχει κάνει διατροφή εκείνη τη μέρα. Τόσο αυστηρά. 5 γεύματα την ημέρα. Δεν έχει κάνει τα 2, δεν έχει κάνει διατροφή. Ούτε το ένα δεν έχει κάνει. Δεν είναι διατροφή εκείνη τη μέρα. Έχει χάσει διατροφή. Λοιπόν. Δεν έχει χάσει όμως επειδή έχει φάει λιγότερο. Κοίτα. Τώρα αυτό είναι ένα άλλο θέμα. Είναι ότι εγώ είμαι υποστηρικτής της διατροφής των 5 γεμάτων την ημέρα. Έτσι, δηλαδή, 1, 2,5 με 3 ώρες να τρως κάτι. Όσο περισσότερο τρως, τόσο περισσότερο χάνεις, σε εισαγωγικά. Τι εννοώ. Ότι επειδή φαντάζομαι όχι. Τρώμε καθαρά εννοείται, τρώμε με γραμμαία, τρώμε καθαρά γιατί κάνουμε πέψη. Όταν ο οργανισμός μπαίνει συνέχεια στη διαδικασία να χωνέψει, χρειάζεται ενέργεια για να κάνει αυτή τη χημική λειτουργία μέσα του. Έτσι, ο οργανισμός, ο μεταβολισμός. Άρα χρειάζεται θερμίδες και η ενέργεια. Άρα χάνεις. Και όχι να του πετάς φαγητό μέσα το μεσημέρι, φαντάζομαι, και μετά από 6-7 ώρες να του πετάξεις πάλι κάτι άλλο. Όχι, αυτό εντάξει. Αυτό το τρώω μία-δύο φορές την ημέρα που κάνουν συνήθως οι Έλληνες. Καταλήγουν να έχουν καρδιακά προβλήματα και να παχαίνουν περισσότερο. Και μου λέει λοιπόν, μα γιατί, τι γιατί. Μα έχω προσέξει, της λέω, έχεις προσέξει. Μου λέει ναι, έχω κάνει όλα τα γεύματα κανονικά. Της λέω, αλήθεια, το έχεις κάνει. Και μου λέει ναι, και να είναι του τύπου να δακρύσει τώρα η κοπέλα, έτσι. Ναι. Ρε εσύ, ξέρεις κάτι, η ζυγαριά δεν λέει ψέματα. Και εκτός ότι η ζυγαριά δεν λέει ψέματα. Κοίτα, αυτό είναι μια μεγάλη αλήθεια. Η ζυγαριά δεν λέει ψέματα. Ναι, και εκτός αυτού, ρε φίλε, ξέρεις τι γίνεται. Πιστεύεις ότι είσαι η πρώτη που έχω αναλάβει τόσα χρόνια. Δηλαδή, εκείνη τη στιγμή που λες ψέματα σε μένα,
Γιατί για να μην σε μαλώσω, ότι είμαστε στο δημοτικό, για να μην σε μαλώσω, για να μην στην πω. Γιατί τι. Αρχικά προσβάλλεις την νοημοσύνη μου. Έτσι. Λες και δεν ξέρω, εγώ δεν έχω εμπειρία. Δεν καταλαβαίνω αν έχεις φάει ή δεν έχεις φάει που σε έχω εδώ πέρα με ένα χρόνο μέσα. Είναι το επάγγελμά σου αρχικά. Λοιπόν, είναι το επάγγελμά μου. Λοιπόν, δυστυχώς πολλές φορές λένε ψέματα, αδερφέ, και πάρα πολλές φορές κρύβονται πίσω από το δάχτυλό τους ή οτιδήποτε. Φαντάζομαι ότι σε ένα άλλο περιστατικό έκλαιγε μπροστά μου και μου ορκιζόταν ότι έχει φάει, ότι έχει κάνει διατροφή. Και λέω, έκλαιγε μπροστά μου, παιδιά, μην νομίζω ότι τους βάραγα. Έτσι, δεν τους βάραγα. Έτσι, απλά της έλεγα, πες μου, σε παρακαλώ, τι δεν έχεις κάνει, να ξέρω, φταίει η διατροφή ή φταίς εσύ. Μα όχι, δεν έκανα. Είχε βάλει τα κλάματα λοιπόν για να δώσει έμφαση στο δράμα που ζούσε εκείνη τη στιγμή, ας το πούμε έτσι. Έτσι, γιατί περίμενε να χάσει, ας πούμε, 10 κιλά διαμαγείας και είχε χάσει μόνο 3, ξέρω εγώ. Έτσι, οκ. Λοιπόν, και έκλαιγε και μου γινόταν, όχι, την έχω κάνει διατροφή. Και να λέω εγώ, φίλε, κάτι δεν έχω κάνει καλά, κάτι δουλεύει. Μήπως να τη στείλω να τη στείλω σε έναν ενδοκρινολόγο να δούμε τι συμβαίνει, οτιδήποτε. Και μετά από μια εβδομάδα, έτσι, η ξαδέρφη της, που ήμασταν γνωστοί, μου στέλνει φωτογραφία, χωρίς να το βλέπει βέβαια η άλλη κοπέλα, που έστεγε τις κρέπες με τις σοκολάτες και αυτά. Α, έτσι λοιπόν κάνεις διατροφή. Είναι όλα αντικείμενα Photoshop. Ναι, ήτανε, την παγίδευσαν, της το βάλανε με το ζόρι. Λοιπόν, πολλές φορές λοιπόν έτσι συμβαίνει και τέτοια κάνουν, ας πούμε, και μου κάνουν με τις διατροφές ειδικά. Έχεις πετύχει ποτέ άτομο, ενώ σου έχει πει ότι δεν τρώει, δεν κάνει όλα αυτά. Πέρα από του θέματος ότι έχουμε συζητήσει πως έχει πει ότι δεν έχει χρόνο και την έχεις δει για καφέ. Καλά είσαι. Έχεις δει τέτοιο γεγονός, αλλά να τρώει. Ναι. Και όχι σε μαγαζί που ο φόβος και ο τρόμος. Είναι παντού και πουθενά ο φόβος και ο τρόμος. Πάνε έξω να φάνε και κοιτάνε πίσω από τον νόμο τους μην περάσει ο Καραφαντής. Πολλούς τέτοιους έχω εδώ μέσα. Αλλά και τρώει για αυτός και τα φάει όλα. Λοιπόν, διακοπές πάνε και δεν ανεβάζουν story με το δω εγώ, ξέρω εγώ. Ή άμα είναι κάπου εδώ κοντά, γιατί εμείς είμαστε στο Κερατσίνι, ξέρω εγώ, και τρώνε κάπου εδώ πέρα κοντά, να φάνε γρήγορα με τις δύο. Ο Καραφαντής είχε καλά πει. Έχω πετύχει πολλές φορές. Το μόνο που έχω κάνει είναι να γελάσω εκείνη τη στιγμή. Δεν θα κάτσω τώρα να ασχοληθώ. Δεν είμαι στο γυμναστήριο. Είμαι αυτός δουλειά. Ναι. Τρως, οκ. Απλά τη Δευτέρα που θα έρθεις, θα σε περιμένω στον πάγκο έτσι. Για έλα. Για έλα. Περιμένει την στιγμή που θα πεις ότι έκανες διατροφή. Όχι, δεν θα ρωτήσω καν. Να της πω απλά ανέβα πάνω. Ανέβα πάνω στη ζυγαριά. Να δούμε τι θα δείξει. Δημοκρατικά δεν ξέρω. Είναι... Δημοκρατικά. Δεν υπάρχει δημοκρατία εδώ μέσα, το έχουμε ξαναπεί αυτό. Μοναρχία είναι Νίκος Μοναρχία και τυραννία. Όταν περάσει την πόρτα του Lion Gym και μπει μέσα, τελείωσε. Αφήνεσαι στα χεράκια μου. Λοιπόν, ανέβα πάνω στη ζυγαριά να δούμε. Όχι ότι δεν ξέρω τι έχει συμβεί, αλλά ανέβα πάνω να δούμε. Να παίξει κάπου το κλιπ από ένα άλλο επεισόδιο που λέγε μαστίγωμα, μόνο μαστίγωμα. Κάπως το λέγε. Μαστίγωμα, μόνο μαστίγωμα θα παίξει τώρα. Μαστίγιο εδώ μέσα. Είναι καλά τα πράγματα. Λοιπόν, με λίγα λόγια, εκεί που θέλουμε να καταλήξουμε ότι αυτό όλο το πράγμα είναι κωμικοτραγικό, έτσι, και απλά θα συμβουλεύσω να αναλάβετε τις ευθύνες σας. Είσαστε μεγάλοι άνθρωποι, έτσι. Έχετε ζητήσει εσείς την συμβουλή, τη βοήθεια ενός γυμναστή, ενός διαιτολόγου, έτσι. Δεν χρειάζεται, άρα θεωρώ λοιπόν ότι είναι αυτονόητο ότι δεν χρειάζεται να σου χαϊδεύω τα αυτιά για να κάνεις αυτό που ήρθες σαν ενήλικας και έχεις ζητήσει, πληρώσει να κάνεις. Που δεν πιστεύω λοιπόν, και ο πρώτος που θα έχουν... καλά εννοείται αυτό. Αυτό εννοείται. Έχουν αλλάξει... Τα τελευταία 8 χρόνια έχουν αλλάξει 15 διαιτολόγους, ξέρω εγώ. Για όλα φταίνε όλοι οι διαιτολόγοι. Κανείς ποτέ δεν φταίει εκείνο, η ίδια, που δεν έχει, ας πούμε, κιλά. Φταίνε μόνο οι διαιτολόγοι, οι γυμναστές και οτιδήποτε. Που ναι, υπάρχουν κάποιοι διαιτολόγοι, οι γυμναστές, οι οποίοι ναι, δεν κάνουν καλή δουλειά τους. Αλλά δεν γίνεται, ρε φίλε, όλοι να πέσανε σε σένα οι άχρηστοι. Λοιπόν, μην τρελαθούμε. Λοιπόν, αναλάβετε τις ευθύνες. Εγώ που δεν είμαι πάνω από 30, είμαι 23. Έχω αλλάξει 4 γυμναστήρια. Ακόμα 23 είναι αυτό. Ναι, γάμισε. 5 χρόνια πριν 23 είναι. 23 είμαι. Ναι, πάμε, για πες. Ότι ήδη στην ηλικία αυτή έχω αλλάξει 4 γυμναστήρια. Ναι. Φαντάσου λοιπόν κάποιος ο οποίος είναι 30, 35, 40 που το λέει αυτό, πόσα γυμναστήρια έχει αλλάξει. Και πόσες. Ναι, άκου. Δηλαδή, κατάλαβες. Εσύ έχεις αλλάξει γυμναστήρια γιατί είσαι μικρός και μαθαίνεις και βλέπεις πράγματα. Ναι, και πήγες σε ένα γυμναστήριο το οποίο, ας πούμε, για τις δικές σου απαιτήσεις δεν σε κάλυπταν. Ήθελες κάτι παραπάνω ή οτιδήποτε. Ναι. Έτσι, ήρθες σε μένα, δέσαμε. Όταν πας σε ένα γυμναστήριο που δεν ασχολείται κανείς μαζί σου
Και ναι, δεν ασχολείται κανείς μαζί να πας σου. να δεις τις ασκήσεις, Ναι. δεν έχει νόημα. Βαριέσαι μετά από λίγο. Ακριβώς. Ήρθες λοιπόν εδώ Η πέρα, δωρός γιατί είναι αρχή, αλλά κάνουμε personal, δέσαμε κι εμείς οι δύο, είδες ότι γίνεται δουλειά εδώ μέσα, ότι πέφτει μαστίγιο και ξύλο, όπως είπαμε πριν λίγο, και γίνεται δουλειά και έχεις εξέλιξη. Και λίγο μαζόχας για να Ναι. είσαι εδώ μέσα. Χρειάζεται δηλαδή λίγο μαζόχισμα. Εγώ έχω πει πολλές φορές, δεν καταλαβαίνω πώς συνεχίζετε και με πληρώνετε. Αλλά οκ. Αυτό Λοιπόν, δεν είναι τσάμπα. αυτά είναι ψυχολογικά που πρέπει να λύσετε αλλού, μάλλον. Αλλά οκ. Λοιπόν, Ανοίξτε γραφείο ακριβώς δίπλα. η άλλη όμως, ή ο άλλος που έχει αλλάξει 10 γυμναστήρια, 10 διαιτολόγους, δεν το κάνει για αυτό το λόγο που το κάνει εσύ. Το κάνει γιατί θεωρεί ότι, ξέρεις κάτι, αν θα πάω στον Νίκο τον Καραφαντή, ξαφνικά σε 2 μήνες θα γίνω σαν αυτές που ανεβάζει στο Instagram ή σαν αυτές που έχω δει εγώ κάπου αλλού, ξέρω εγώ. Κατάλαβα. Δεν γίνεται αυτό φυσικά σε 2 μήνες, μετά θα πάει στον άλλον. Θα πάει σε εκείνο το γυμναστήριο που έχει ακούσει το άλλο, θα πάει στον άλλον. Έτσι λοιπόν και στους διαιτολόγους. Πάω στον ένα διαιτολόγο, δεν μου βάλε ελεύθερο γεύμα την πρώτη εβδομάδα, 90 κιλά τώρα οι άλλοι. Θέλει ελεύθερο γεύμα την πρώτη εβδομάδα. Λοιπόν, άρα δεν μου αρέσει, δεν πάω σε αυτόν. Πάω μετά στον Παναγιώτη, δεν μου βάλε να τρώω 2 πλακίτσες μαύρη σοκολάτα πριν κοιμηθώ κάθε μέρα και κανένα κεντρικό την Κυριακή. Αλλά δεν μου αρέσει, πάω στον άλλον. Ναι. Αυτό εννοώ, αλλάζουνε. Κατάλαβες. Άλλο το δικιά σου περίπτωση, άλλο εκείνη την περίπτωση. Άλλο ψάχνουμε και θέλω το καλύτερο, γιατί θέλω να με πιέσουν και να έχω εξέλιξη σε αυτό που κάνω. Σίγουρα. Και άλλο ψάχνω να βρω τον Χάρι Πότερ ή έναν πλαστικό που απλά θα μου πει «Καλέ, μπορώ να σε κάνω σε 1,5 μήνα να γίνεις κουκλάρα και να αλλάξουν όλα πάνω σου με ένα δηλαδή, πολύ μαγικό και όμορφο και εύκολο και γρήγορο τρόπο». Είναι ο μόνος που δεν υπόσχεται ότι σε 1 μήνα ή σε 1 χρόνο θα σε έχω κάνει Θεό. Λέει, θα έχεις γίνει καλύτερος από αυτό που ήσουν. Δεν μπορείς να το υποσχεθείς αυτό. Δηλαδή, από ό,τι κατάλαβα. Δεν μπορείς να το υποσχεθείς αυτό. Δεν μπορείς να φτιάξεις. Πρέπει να το κάνουν και καλά κάνουν. Σχεδόν όλοι δεν είναι. Για μένα καλά κάνουν από τη στιγμή που πουλάει και πάει ο κόσμος και το πληρώνει. Δηλαδή και γίνονται, βγάζουν λεφτά, γίνονται μάγκες, γίνονται γνωστοί πάνω στη βλακιά του αλλού. Το θέμα είναι ότι εσύ τον κάνεις μάγκα. Όχι ο ίδιος. Ο ίδιος μπορεί να πουλάει ό,τι θέλει. Εσύ τον πιστεύεις. Και πας και ξαναπάς και πληρώνεις τα ίδια και τα ίδια και δεν βλέπεις κανένα αποτέλεσμα και συνεχίζεις να πιστεύεις τέτοιους ανθρώπους. Λοιπόν, εγώ δεν θα υποσχεθώ ποτέ κάτι τέτοιο. Εγώ είμαι ρεαλιστής, πραγματιστής, δίκαιος, αντικειμενικός, τελείως και θα σου πω την αλήθεια μέσα στα μούτρα σου. Αν σ' αρέσει, έτσι, κάθεσαι μαζί μου και βλέπεις την πραγματική αλλαγή πάνω σου. Τη διαφορά που θα έρθει με τον καιρό. Αλλά βλέπεις αλλαγή στην τελική. Βλέπεις αλλαγή. Βλέπεις. Άρα σε έχω προετοιμάσει ότι θέλουμε ξύλο για αυτό το πράγμα να συμβεί. Δεν είναι έτσι εύκολα τα πράγματα. Θέλει πρόγραμμα, πρέπει να θέλει γίνει πολλά. Βασικά αυτό. Θέλει πολλά. Θέλει, κάποιοι θα πούνε θέλει θυσίες. Για μένα δεν είναι. Δεν κάτι για να έρθω εδώ πέρα εγώ προσωπικά. Ναι, αλλά. Κι άλλα άτομα θα άκου να σου πω. Εσύ όμως έχεις μια παιδεία, εσύ είσαι καθηγητής, κάνεις και ιστιοπλοεία, κάνει πολλά πράγματα Παναγιώτης. Έχει ενδιαφέροντα γενικά σαν άνθρωπος. Μπορεί να είναι μόνο 23 χρονών, αλλά κάνει πράγματα. Για εκείνον δεν είναι θυσία το να βάλει την προπόνηση, τη γυμναστική, την άσκηση έστω 3 φορές τη βδομάδα στη ζωή του, γιατί ξέρει τα ωφέλη της άσκησης, το να βοηθάει, ξελαμπικάρει, φτιάχνει το σώμα του, αγαπάει και φροντίζει το σώμα του. Για κάποιον όμως, ο οποίος έχει μάθει μέχρι τα 25-30 του να μην κάνει τίποτα, μόνο δουλειά και καναπέ και για κάνα καφέ, τίποτα άλλο δεν κάνω. Ναι. Δεν έχω χρόνο κιόλας, ή ασχολούμαι όλη μέρα μόνο με τα παιδιά μου, ή ασχολούμαι μόνο με τη δουλειά μου, ή ασχολούμαι μόνο με την τηλεόραση και τις ταινίες. Ξαφνικά το να πάει 3 φορές τη βδομάδα από μονόρα σε κάποιον να πούνε σαν εμένα σκληρός και μπλα, του φαίνεται λίγο πολύ ζόρι και σαν θυσία. Ναι, για αυτόν που το δίνω, θα θυσιάσει, σε εισαγωγικά, θα θυσιάσει την ώρα που καθόταν στον καναπέ ή την ώρα που μπορεί να παίζει λίγο με τα παιδιά του, να παίξει πιο μετά, ας πούμε, όχι να μην παίξει καθόλου με τα παιδιά σου, προς Θεού. Ή να θυσιάσει τον καφέ, τον 5ο καφέ της εβδομάδας, έτσι. Να θυσιάσει τον καφέ για να έρθει γυμναστήριο. Για εκείνον είναι η θυσία. Ξεκινάμε από μικρές λοιπόν θυσίες, μικρά βηματάκια, για να δούμε αποτέλεσμα. Τίποτα δεν γίνεται. Που θα καθόσουν στο καναπέ, αξιοποιήσουν λίγο πιο παραγωγικά. Δηλαδή, έλα στο γυμναστήριο. Για σένα είναι στην τελική, δεν είναι για κάποιον άλλο. Για σένα είναι, για μένα δεν είναι. Για την υγεία σου. Είναι για σένα. Και άμα θες για να φέρνεις και ωραία. Δεν υπάρχει αυτή η νοοτροπία όμως ακόμα και δεν είναι εύκολο και δεν υδρώνει και το αυτοί τους δυστυχώς. Δεν υδρώνει. Όσο και να τα λέμε εμείς εδώ πέρα, γιατί έχουμε ξαναπεί για πράγματα, δεν υδρώνουν το αυτοί τους. Το μόνο που εύχομαι για όλους αυτούς εκεί έξω, όπως έλεγα κάποτε και στους φίλους μου στην παρέα μας, που ήμασταν πιο μικροί, ας πούμε, και ήταν 30-35 χρονών, και τους έλεγα, παιδιά, ξεκινήστε να προσεχείτε τι τρώτε, να ασκήσετε λίγο παραπάνω. Γιατί αν συνεχίσετε έτσι
κάποτε στα 40-45 σας, ειδικά οι άντρες που είμαστε λίγο πιο ευαίσθητοι με την καρδιά, θα αναγκαστείτε ή να γυμναστείτε ή ακόμα χειρότερα, θα αναγκαστείτε να παίρνετε ένα χαπάκι καθημερινά για την υπόλοιπη ζωή σας. Ναι. Για ποιο λόγο? Γιατί κάποτε δεν γυμναζόσασταν λίγο, γιατί βαριόσασταν και νομίζατε όλοι ότι είσαστε αθάνατοι και ωραίοι. Ποια είναι η κατάλληλη ηλικία, επειδή είπες ότι στα 30 σου με την παρέα σου και σε όλα αυτά, ποια είναι η κατάλληλη ηλικία να ξεκινήσεις έγκαιρα το γυμναστήριο και να το συνεχίσεις φυσικά, να μην το κόψεις, για να έχεις μια υγιή ζωή, σωματικά, ψυχικά, ξέρω εγώ, όπως καταλαβαίνω τι λες, αλλά δεν υπάρχει κατάλληλη ηλικία. Ναι, αλλά άμα φτάσεις στο σημείο, στο χαπάκι, ας πούμε, που είπες, η οποία μπορεί να είναι 30, 40, 50, 60 χρονών, όποια είναι αυτή η ηλικία, στα 60 πόσο πολύ μπορείς να το σώσεις αυτό, ή στα 50 σου, κάτι θα σώσεις. Σε όποια κατάσταση και να είσαι. Αλλά πώς θα το σώσεις, δηλαδή, ποια είναι η σωστή ηλικία να ξεκινήσει κάποιος? Σε όποια ηλικία και να είσαι, σε όποια κατάσταση και να είσαι, ποτέ δεν είναι αργά να ξεκινήσει την άσκηση. Σίγουρα. Επιβάλλεται να την ξεκινήσεις. Τι είσαι 15, τι 20, τι 30, τι 40, τι 50, τι 70, τι 80. Απλά τι γίνεται. Όταν φτάσεις στο σημείο να πάρεις αυτό το χαπάκι, όπως είπαμε, έτσι, γιατί κινδυνεύεις να κάνει μπάμ η καρδιά σου, λοιπόν, δεν υπάρχει γυρισμός. Εκεί πέρα, εκείνη τη στιγμή τι κάνεις, αναλαμβάνεις τις ευθύνες σου. Αυτό που λέγαμε πριν. Ανέλαβε τις ευθύνες σου. Δεν φταίει κανείς άλλος γι' αυτό ή σε όλη την πληροφόρηση που χρειαζόσουν για να μην πάθεις αυτό που έπαθες. Τώρα δικά πια. Λοιπόν, ανέλαβε τις ευθύνες σου. Και από εκεί και πέρα, απλά τι γίνεται. Ή συνεχίζεις το ίδιο τροπάρι, το ίδιο μοτίβο, και ξαφνικά τα χαπάκια μετά από 5 χρόνια γίνονται 2 την ημέρα. Ναι. Και ξαφνικά δεν μπορώ να κουνηθώ, και ξαφνικά πονάω, και ξαφνικά το ένα, και φτάνω σε μια ηλικία 65-70 χρονών να είμαι ise με μαξίδιο, είμαι με οξυγόνο, είμαι χίλια δύο πράγματα. Ή συνεχίζεις και παίρνεις το ένα χαπάκι και ξεκινάς να ασκείς. Ναι. Ξεκινάς τη γυμναστική, αυτή που ταιριάζει σε σένα. Αυτό ακριβώς. Γι' αυτό σου λέω, δεν έχει να κάνει κατάλληλο. Συνέβη αυτό που σου συνέβη. Ξεκινά για να μην χειροτερέψει. Ναι. Καταλαβες. Όπως είπα και πριν, ας πούμε, έχουν περάσει πολλές κοπέλες που έχουν σκλήσει κατά πλάκας. Αυτό είναι ένα αυτονόητο, το οποίο είναι πολύ δύσκολο. Όποιος δεν το ξέρει, να το ψάξει να το μάθει. Έτσι. Είναι μία αναστρέψιμο και φτάνει σε κάποια ηλικία, αργά ή γρήγορα, που αρχίζουν τα άκρα σου και παραλύουν. Δεν αισθάνεσαι, κουτσένεις, πέφτεις σε αμαξίδιο, μέχρι κάποτε που μπορεί να φτάσεις να χαθείς. Ναι. Έτσι. Ναι. Λοιπόν, ένα από τους 3, 4, 5 τρόπους που υπάρχουν ώστε να καλυτερεύσεις τη ζωή σου και να καθυστερήσεις την κατάσταση που είπαμε στο αμαξίδιο, είναι η γυμναστική. Έτσι. Αυτό σου συνέβη. Δεν το προκάλεσε, είναι αυτό αν σου συνέβη. Τι πάει να πει? Ότι το αποδέχεσαι και τελείωσε. Όχι το αποδέχεσαι, άλλο το αποδοχή. Η αποδοχή ή τα παρατάς στα πιστόλια. Ναι, έτσι, αυτό εννοώ, ότι το αποδέχεσαι και τα παρατάς. Αυτό εννοώ. Έτσι, παρατάς τον αγώνα και ξαφνικά ας είναι ό,τι να γίνει. Λοιπόν, ναι, η αποδοχή, όχι όπως την είπε, αυτό που εννοούσε. Αλλιώς το εννοούσα, αλλά όσο εκφράστηκε. Η αποδοχή είναι, αρχικά πρέπει να έρθει. Σε όποιους έχει θέματα τέτοια. Έτσι. Η αυτοάνωση ενός ατυχήματος, οτιδήποτε. Πρέπει να έρθει η αποδοχή. Να ξέρουμε τι συμβαίνει, να ξέρουμε πού βαδίζουμε, πού πατάμε και να πούμε: ωραία, δεν μπορώ να αλλάξει, συνέβη. Τι μπορώ να κάνω από εδώ και πέρα? Θέλω να κάνω τη ζωή μου καλύτερη. Έτσι. Αυτό που λέω τώρα δεν είναι εύκολο. Θέλει καλά για να γίνει. Σίγουρα. Έτσι. Αλλά τι να κάνω, δηλαδή μια 35χρονη, μια 40χρονη θα παρατήσει τα όπλα και στα 50 θα είναι σε ένα μαξίδιο και σε ένα κρεβάτι και θα κουνιέται. Γιατί, για ποιο λόγο? Λοιπόν, όχι. Το αποδέχομαι, δουλεύω πολύ καλά την ψυχολογία μου, γιατί συνήθως, ειδικά σε αυτοάνοσα, η ψυχολογία παίζει πολύ μεγάλο ρόλο, έτσι. Θέλει πολλή δουλειά. Και δίνω τον αγώνα μου να γίνει καλύτερη και πιο εύκολη η ζωή μου. Να το καθυστερήσω και να πολεμήσω και να έχω καλύτερα χρόνια γίνεται. Και σε αυτό που είπα τώρα, σε αυτοάνοσα, πώς είναι η άσκηση. Παιδιά, όσα βιβλία αυτοβελτίωσης διαβάσετε, κυκλιπέδιες, πείτε το όπως θέλετε, εκπομπές δείτε, παντού μέσα, παντού υπάρχει άσκηση. Υπάρχει γυμναστική. Σε όλα. Σε ό,τι έρευνα θέλετε, σε ό,τι τεστ θέλετε, σε ό,τι ψυχολογικό, σωματικό τεστ θέλετε. Στα πάντα. Σε καριέρες, ο άλλος είναι CEO, γυμνάζεται κάθε μέρα. Για ποιο λόγο γυμνάζεται? Γιατί του δίνει ένασμα, του δίνει πολλά πράγματα. Όλα. Ασθένειες, ορθοπαιδικά προβλήματα, τα πάντα. Όλα μέσα κάπου είναι η άσκηση. Παντού.
Εγώ αυτό που θέλω να πω, να ζητήσω από εσάς είναι, όπως είπα πριν, να κάνετε σχόλια, να ενδιαφερθείτε για να σας λύσουμε απορίες, οτιδήποτε χρειάζεστε. Να κάνετε like και subscribe φυσικά. Έτσι. Το κουδουνάκι, ναι. Είναι πολύ χρήσιμο για να λαμβάνετε ειδοποιήσεις, αν και δεν χρειάζεται να το βάλετε αυτό, επειδή το έχουμε καταλάβει ότι κάθε 2 εβδομάδες θα ανεβαίνει βίντεο. Οπότε... Κάθε 2 εβδομάδες ανεβαίνει βίντεο και σχεδόν καθημερινά ανεβαίνει ένα short βίντεο που δείχνει ασκήσεις που κάνω εγώ ή κάποια ασκούμενοι μου, ξέρω εγώ, οπότε προγράμματα από βάρη έως CrossFit. Θα εμφανιστεί κάπου που θα κάνει scroll. Ναι. Κάπου θα εμφανιστεί. Και γενικά είτε γράφετε, στο Instagram, είτε γενικά γράφετε στο YouTube Νίκος Καραφαντής. Μην γράψετε Καραφαντής. Μόλις γράψετε Νίκος Καραφαντής θα σας δείξει πολλά πράγματα. Και κάτι αγώνες παλιά που τρώγατε ξάπλες. Λοιπόν, καλό βράδυ να ευχηθώ. Καλό βράδυ είναι τώρα που το γυρνάμε. Αλλά πρωί ανεβαίνει. Όποιος το βλέπει το πρωί, καλημέρα. Ανεβαίνει πρωί. Α, ναι, άρα άκυρο. Καλημέρα λοιπόν, καλημέρα. παιδιά. Καλημέρα, ναι, και τι άλλο. Έτσι ρε! Νίκος out. Mic drop, και φεύγει. Μην το πετάξεις το μικρόφωνο.